We must start just now. Πρέπει να αρχίσουμε τώρα. It's a difficult day today. So, θα καλέσω στο βήμα την κυρία Βασιλική Παναγιωτοπούλου. Είναι εδώ η κυρία Παναγιωτοπούλου σήμερα? Δεν είναι εδώ. Η κυρία Ζωή Μάργαρη. Δεν μου αρέσει. Okay. Ο φίλος και συνάδελφος Μουχαρέμ Φερετά, our colleague from the University of Afyon Karahisar is here. Where is he? Oscar, you must start, please. Δεν είχα μόνος από τους ομιλητές που είναι εδώ. Ναι, παρακαλώ, να πάμε. Ναι, ευχαριστώ. Buenos días, vamos a hacer una muestra de nuestros trajes que son parte de la gran diversidad geográfica que tenemos. Καλημέρα σε όλους. Θα κάνουμε μια μικρή επίδειξη των στολών που κατανέμονται στη χώρα μας σε όλη τη γεωγραφική της περιοχή που είναι αρκετά εκτεταμένη. Y también de la gente que habita estos lugares. Και ταυτόχρονα των ανθρώπων, των λαών που κατοικούν σε αυτές τις περιοχές. Y cada traje también incluye elementos que son muy simbólicos. Κάθε φορεσιά περιλαμβάνει στοιχεία που είναι πάρα πολύ συμβολικά. Comenzamos entonces por el traje de la zona central de Chile. Θα αρχίσουμε με την κεντρική ζώνη της Χιλής και το αντίστοιχο παραδοσιακό φόρμα. Ellos son los trabajadores de la tierra. Οι κάτοικοι αυτής της περιοχής είναι οι εργάτες της γης. A continuación, el guaso corresponde a un traje típico de origen español. Το δεύτερο ζευγάρι είναι ένα τυπικό δείγμα φορεσιάς από τους απίκους που ήρθαν από την Ισπανία. Y tiene como característica de usar elementos para poder andar encima de un caballo. Και είναι χαρακτηριστικό ντύσιμο αυτών που θα ήταν υποχρεωμένοι, αν μπορούμε να το πούμε, να κυκλοφορούν πάνω σε άλογο. Como detalle especial, las espuelas σαν δείγμα χαρακτηριστικό τα σπυρούνια. Βλέπετε που φορούμε. El guaso adaptó de la espuela europea esta espuela de rodaja grande, hecha en oro,
para atraer más conquistadores a Chile. Και αυτά τα μεγάλα σπιρούνια ήταν ένα δείγμα, μια εμφάνιση για να φέρουν κι άλλους Ισπανούς στην Χιλή, μέσα από την επίδειξη που γινόταν σε αυτή τη φορεσιά. A continuación, tenemos la vestimenta del indígena mapuche. Αυτή είναι η στολή των Ινδιάνων Μαπούτσε. A mi derecha es el nombre Lamachi, que corresponde a una especie de chamán. Η κυρία που είναι μπροστά δεξιά είναι χαρακτηριστική φορεσιά της Μάτσι, δηλαδή της γυναίκας Σαμάνο, που είναι κεντρική φιγούρα στην ιστορία την πολιτιστική των Ινδιάνων Μαπούτσε. Y ella utiliza un tambor chamánico llamado cultrum. Το κουλτρούμ, αυτό το μικρό τυμπανάκι που κουβαλάει, είναι το βασικό εργαλείο της Μάτσι. Este tambor contiene elementos simbólicos del cosmos. Οι ζωγραφιές που βλέπετε πάνω στο τύμπανο είναι συμβολική αναπαράσταση του κόσμου των Μαπούτσε. Los puntos cardinales, norte, sur, este, oeste. Τα 4 σημεία του ορίζοντα, Ανατολή, Δύση, Βορράς, Νότος. El arco iris, Το ουράνιο τόξο στις 4 άκρες. el sol, la luna. Και μέσα ο ήλιος και η σελήνη. A continuación, la mujer mapuche que usa una platería o joya. Η γυναίκα Μαπούτσε, με αυτό το στεφάνι από διακοσμητικά. Que existe una teoría de un estudioso Lonco Quilapán en que hace un planteamiento de que plantea que el origen araucano provendría de los griegos. Και υπάρχει μια θεωρία κάποιου εκεί στη Χιλή, λέει ο κ. Ραμίρες, που υποστηρίζει ότι οι πρώτοι Αραουκανοί, δηλαδή οι Μαπούτσε, προέρχονται από τους αρχαίους Έλληνες. Y este autor chileno se basa justamente en la platería. Και αυτό το βασίζει ακριβώς στα χρυσαφικά και στο ασίμι που φόρεγαν οι Μαπούτσε. Donde encuentra símbolos que estarían relacionados con la cultura griega. Γιατί πάνω εκεί βρίσκουμε σύμβολα που επίσης χαρακτηρίζουν τον ελληνικό πολιτισμό. Gracias. Ευχαριστούμε. Este vestimenta representa a un ave, se inspira en el ave llamada choique. Αυτό το χαρακτηριστικό ντύσιμο μαζί με αυτό που καλύπτει τον άντρα ονομάζεται τσόι. Las plumas de su cabeza los utiliza para poder bailar y mover la cabeza como pájaro. Τα φτερά τα χρησιμοποιούσαν στους χορούς και οι κινήσεις του κεφαλιού έδειχναν τον άντρα σαν ένα πουλί. Es un ave y cuando come mueve más la cabeza. Και κάνει τις χαρακτηριστικές κινήσεις του πουλιού όταν τρώει, κουνάει πιο πολύ και το κεφάλι. Gracias. Ευχαριστούμε. A continuación, un traje de la isla de Pascua que es hecho en base a los elementos que existen o que existieron como aves fundamentales, aves marinas y también gallinas que se incorporaron por el primer rey que llegó a la isla, Otumatúa. Αυτά που φοράνε το ζευγάρι εδώ είναι από το νησί του Πάσχα
και είναι στοιχεία που βρίσκανε οι ντόπιοι ηθαγενείς από τα πουλιά τα θαλασσινά που υπήρχαν εκεί, γιατί προφανώς δεν υπήρχε και άλλο ζώο για να πάρουν κάτι για να φορέσουν σαν στολές. Ήταν πουλιά θαλασσινά και κάποιους πότες. Existe un ave sagrada en Isla de Pascua que se llama Manutara, el pájaro Manutara. Το πουλί Μανιτάρ είναι ένα ιερό πουλί του νησί του Πάσχα. Y de sus plumas, entonces, fabrican este traje de... Και από αυτό το πουλί φτιάχνουν αυτή τη φορεσιά. Gracias. Ευχαριστούμε. Trajes de origen español. Ντύσιμο τυπικά ισπανικό. De la época de la conquista y de la colonia. Της εποχής της κατάκτησης της Αμερικής και της απικιοποίησης. Se inspira lógicamente en el traje andaluz de la chaquetilla corta español. Ειδικά είναι χαρακτηριστικό ντύσιμο της Ανδαλουσίας εκείνης της εποχής. Gracias. Ευχαριστούμε. Del sur de Chile, Από τον νότο της Χιλής τώρα, το επόμενο ζευγάρι, fue un territorio que tiene una herencia hispánica también, επίσης με ισπανική καταγωγή, αυτό το ντύσιμο, que se nota en la boina, en el sombrero español, που φαίνεται καθαρά στο καπελάκι που φοράει το αγόρι και στη μαντήλα της γυναίκας, που ήταν τυπικά ισπανικά. y que es una zona muy lluviosa, donde llueve mucho y por lo tanto los hombres y las mujeres trabajan a pie descalzo o con botas. Στην περιοχή που ζουνε βρέχει πάρα πολύ, είναι μια ζώνη που βρέχει πολύ και γι' αυτό όσοι δούλευαν έξω στα χωράφια φόραγαν μπότες. Gracias. Ellos reciben el nombre de sicuras. Αυτό ονομάζεται σικούρας. Su nombre proviene del instrumento musical llamado sikus. Το όνομα προέρχεται από το μουσικό όργανο που ονομάζεται σίκους. Y hay varios elementos simbólicos en su vestimenta. Και υπάρχουν διάφορα συμβολικά στοιχεία πάνω σε αυτό το ντύσιμο. El tambor hecho del cuero de sus llamitos. Este personaje corresponde a un pastor de la cordillera de los Andes. Το τύμπανο που κρατάνε προέρχεται από τα ζώα λάμα, όπως τα ξέρουμε στα ελληνικά, γιάμα στα ισπανικά, γιατί αυτοί οι άνθρωποι ζούσαν από την κτηνοτροφία. El manto blanco το άσπρο μαντίλι που έχει es la nieve de las montañas. συμβολίζει το χιόνι των βουνών. El tocado de plumas Το καπέλο με τα φτερά corresponde a el suri, que es el avestruz andino. Αντιστοιχεί στο σούρι, που είναι μια στροφοκάμιλος της περιοχής εκείνης, ένα είδος στροφοκαμίλου. Que es una de las grandes aves que habita el altiplano. Και είναι ένα από τα πιο μεγάλα πουλιά που υπάρχουν εκεί σε εκείνο το μέρος του κόσμου. El tejido es una de las riquezas del hombre andino. Το σχέδιο πάνω στα ρούχα είναι άλλο ένα στοιχείο πλούσιο της ενδυμασίας των ανθρώπων που ζουν πάνω στις Άνδες. Su mujer utiliza también tejidos y dentro de una pieza que se llama aguayo, le sirve para transportar leña, llevar los hijos, etc. Αυτό που κρέμεται από το λαιμό της γυναίκας
Είναι ένα είδος μαντιλιού που το χρησιμοποιούν στις εργασίες, να κουβαλήσουν ξύλα από το βουνό στο σπίτι κτλ. Ok. Eso es, no sé si hay alguna consulta. Αν θέλει κάποιος να ρωτήσει κάτι, εδώ τέλειωσαν οι παρουσιάσεις των φορεσιών. Κάποιος θέλει να ρωτήσει κάτι πάνω σε αυτές. Ok, muchas gracias. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Συγχαρητήρια. Βλέπουμε εκεί πέρα από την χρηστική και λειτουργική έχουμε και την πολύ όμορφη χρωματική συμβολική παράσταση. Παρακαλώ να έρθει ο συνάδελφος από το Πανεπιστήμιο του Αφιών Καραχιστάν να μας μιλήσει για την παραδοσιακή τουρκική φορεσιά και να δούμε όψεις της από την ομάδα των νέων ανδρών και γυναικών που βρίσκονται από σήμερα μαζί μας. Κύριε συνάδελφε, ελάτε. Say to hello everybody and good morning. I want to mention about the Turkish traditional custom generally, and then we will continue to show the custom. Okay? So, and all Turkish male dress of high brand was distinguished by features such as the length, colors, and patterns. Other than the turban, the rest in the core constituted of a shirt. Short means is Turkish clothing, either garment, sash or metal belt, baggy trousers, outer garment, which was an overcoat, usually lined, with for high coats and shoes. The traditional Turkish ensemble for either men or women consists of loose fitting trousers and a shirt topped by a variety of jackets, vests, and long coats. The use of coats and trousers derived from their nomadic origins in Central Asia. Trousers protects a rider's legs from
cuffing and coat or jackets can be more readily done or doffed than tunics while on horseback as required in a variable climate. It's changed depending on the climate, the custom in Turkey. Layering of garments was an important aesthetic element. Garments were arranged to display the patterns and quality of fabrics on all layers and add good to the body image. The more formal the ocean or the higher the status of weaver, the more layers worn. The status continue to determine the custom space. Colorful sages that added means to the body image also served as a responsibility for wearables and personal articles. Ottoman Turkish high-gear typically involved railings and up or cut involuntary of size and forms indicating of the status, gender, and regional identity. So I want to show the map in Turkey, and we will show the custom. So, I want to start to the west of Turkey. The first thing we want to show the Hora. That is Trakya. Trakya kostüm olan arkadaşlar alabilir miyiz? This style from Trakya, you can see the red. It's from here. The colors depend on the person, but usually like that. And then I want to show the other area from agency, near the agency. This name is Zeybek. I say that the climate determinant costume, the agency's area is hot in Turkey, so their costume is like that, you can see easily. Göstersene. It's from here. They are usually choose to dark color, and they are used to mendil göstersene. Mendil göstermişler. They are using the only wedding or some ceremony, and the same is usually the same in their life. So another area from the Marmara. This is from capital of the Ottoman Empire in Istanbul. Göstersenize gri olanlar. Yes, they are from here. They place and they are doing the wedding and the funny and party in Ottoman Empire place. The colors will be changed, but usually they are wearing the light colors like a white and pink or like that. So other type is central of the Turkey near the west area. Burdur ve Burdur kostümler. Diğer Burdur, Ankara, Burdur kostümü. Burdur yok hocam. Burdur. Hocam siz bitirin, sonra bir şey yapmayız. İşte Karadeniz, ondan sonra Podgori, Van ve Near Bodrum. Silifke'de anons ederseniz biz çıkarız. This costume from the Mediterranean area, Mediterranean and the central of the Anatolia. Göstersene Antalya tarafı karşı kadar.
The color changed to city to city. For example, near the Mediterranean Sea, the color is usually light, and the other west of Turkey, the color changed to dark, and they will use the same types. And other type is from central of the Anatolia, in middle of the Turkey. So I want to pass the other area. This area from the Black Sea, near the Black Sea. This comes from the near the Black Sea. Usually, the Greek people know the name Boron. Turkish and Greek the same. It is from here, and I want to mention the other types. Southward from the Turkey. This means is halay. It is from this area you can see on the map. They are choose the same color usually, but the skirt is color is changed city to city, and the hot color is changed city to city, but they are usually choose the same color. Maybe sometimes the shoes color is changed, white or black. And other area, and the last one, Lezgin, from the north to Turkey. It is from the small area of Turkey. They are usually wearing like a couple. They are wearing in the wedding this costume. Usually the woman choose the white. It's usually white, and the man red or black. So I said that before the climate determines our costume type and color. You can see on the stage, the color is, the costume is usually colorful in Turkey and different than others. So, if you want any question or other thing, Muharrem will be answering for you. Yes, if you don't have any questions, I want to say to you thanks everybody for the presentation. Our group is here for three different regions dance. The first one is Anatolia Podgori. Our group
symbolized all the colors of the Armenian women and also flowers. All women wear this ince oldu Anatolia. Okay, second one is my friends are coming. The dance name is Manga. Dancing. This dance is this clothes is wear the west side of Turkey, and the other one is the Black Sea region's dance. In Black Sea region, the women wear these clothes. That part, all the women, especially work in corn farms, and also their husbands interested in fishing, and these golden symbolize the power of his family and her family and her husband. Then the last one is coming from the Mediterranean side of Turkey. Its name is Aşık Maşuk. It symbolized a big love story of the one girl and one. We will show this dance, and his man's name is Marshall. Kostümlerimiz Anadolu'nun çeşitli bölgelerindeki renkleri, çiçekleri, her türlü motifleri anlatıyor. Üstündeki örgü yeşil Anadolu motifleriyle işlenmiş, bunu simgeliyor. Renkler aynı öyle. Başlıklarımızdaki renkler Anadolu çeşitli yörelerindeki motifleri her türlü duyguyu yansıtıyor. Aynı şekilde arkadaşımın kostümü banyo, kız kostümünde çeşitli renklerle bezenmiş Doğu Anadolu bölgesinden bir havai kostümü. Karadeniz bölgesinde zenginlikleri anlatıyor, eşsiz zenginlikleri, kılıç çalışma örgü, oraya özgü bir örgü. Karadeniz'in asilliğini anlatıyor. Kollardaki bu simge, hamsi, onun kıvraklığını anlatıyor. Sallandığı zaman onun hareketlerinden esinlenmiştir. Arkadaşımın kostümünde bu Aşık Maşuk Doğu Mersin'in Doğu Akdeniz Filikya bölgesinde kullanılan bir kostüm. Bu kız kostümü, bu da erkeği var, arasındaki aşkı anlatıyor. Renkli, güzel, eğlenceli bir oyun. Teşekkür ederim. Παρακαλώ να συνεχίσουμε λίγο γρήγορα. Υπάρχει η επόμενη Ελληνίδα ομιλήτρια. Παρακαλώ την κυρία Βάνα Μπεντεβή να μας μιλήσει για τη γυναικεία παραδοσιακή φορεσιά της Αχαΐας Αιγιαλίας. Θεωρώ ότι είναι πολύ χρήσιμο μια ελληνική αναφορά, μια αναφορά από φιλική ομάδα, και απλώς να επιταχύνουμε τη διαδικασία, γιατί εκτός προγράμματος θέλουν να παρουσιάσουν τη στολή τους και οι φίλοι και οι φίλες από την Κίνα και την Κορέα. Οπότε πρέπει να βρεθεί χρόνος. Ευχαριστώ πολύ. Κυρίες και κύριοι,
αγαπητοί φιλοξενούμενοι που μας εντυπωσιάσατε με τις στολές και τα χρώματα και τις πολυχρωμίες, πάρα πολύ όμορφα ήσταν. Εμείς θα σας παρουσιάσουμε τη στολή την τόπια, του τόπου μας δηλαδή, και συγκεκριμένα την καθημερινή στολή, και όπως τη βλέπετε από την πρώτη ματιά, είναι μια στολή πάρα πολύ απλή, με πολύ σκούρα χρώματα, χειροποίητη. Εάν υπήρχε μέσα στο πρόγραμμα ο σχεδιασμός, θα μπορούσαμε κι εμείς να σας δείξουμε στολές από όλη την Ελλάδα που δεν θα έφτανε η μέρα. Γιατί κάθε τόπος ελληνικός έχει και τη δική του τοπική παραδοσιακή φορεσιά. Οπωσδήποτε το λέω αυτό επειδή θα υπάρξει μία αντίθεση ανάμεσα σε αυτά που είδαμε, τα ωραία, και σε αυτή την απλή τη δική μας φορεσιά. Η εισήγησή μου θεώρησα καλό να έχει κάποια στοιχεία από την αρχή που άρχισε ο άνθρωπος να τίνεται. Θέσαμε λοιπόν ένα ερώτημα. Ο άνθρωπος τι έκανε πρώτα? Στολίστηκε ή ντύθηκε? Προφανώς στολίστηκε, παρά ντύθηκε. Γιατί από ό,τι έχουμε από τις ανασκαφές και αυτά τα ευρήματα, έχουμε περισσότερα στολίδια βρει από την μινωική εποχή παρά ρούχα. Και αν δείτε βέβαια τις τοιχογραφίες της Θήρας και της Κρήτης, όπως ήταν η Παριζιάννα με τα στολίδια της κλπ, θα καταλάβετε. Εμείς εδώ στον τόπο μας ύφασμα έχουμε επισημάνει από τις αρχαιολογικές έρευνες, πρώτα στην Εύβοια, που τοποθετείται γύρω στο 1000 π.Χ. Ο Όμηρος βέβαια, ο οποίος έγραψε τα Ομηρικά έργα κατά τον 8ο αιώνα, παρουσιάζει και λεπτομερώς περιγράφει τις στολές των Μικηναίων, οι οποίοι βέβαια ζούσαν πολύ πριν, γύρω στο 1500. Όπως θα δείτε εδώ λοιπόν, άρχισαν οι άνθρωποι να δίνονται και να φτιάχνουν τα ρούχα τους στους αργαλιούς. Έχουμε λοιπόν από την αρχαιότητα δύο ειδών αργαλιούς. Έχουμε τον κάθετο αργαλιό, τον πρώτο που είδατε, που έφτιαχναν υφάσματα πολύ μεγάλα, πολύ φαρδιά και πολύ επιμήκη, γιατί απλώς διπλωνόντουσαν και θέλανε πάρα πολλά μέτρα και με αυτό τον αργαλιό τα έφτιαχναν. Μετά πήγανε στον άλλον αργαλιό, στον οριζόντιο, ο οποίος στον ελλαδικό χώρο λειτουργεί ακόμα και σήμερα. Τα υλικά που χρησιμοποιούσαν για την υφαντική, όπως καταλαβαίνετε, στην αρχή ήταν μαλλί από τα πρόβοτα και τα κατσίκια και ήταν και το λινάρι. Ένα φυτό δηλαδή που το ξέρετε φύεται στην περιοχή της Ελλάδας. Πολύ αργότερα έβαλαν το βαμβάκι στην υφαντική τέχνη στην Ελλάδα. Πολύ αργότερα. Τώρα, πώς παρουσιαζόταν το πρώτο, ας το πω, το πρώτο ντύσιμο? Ήταν ένας χιτώνας, να καταλάβετε, σε στυλ, μπορούμε να προχωρήσουμε, σε στυλ σταυρού. Ήταν η λεγόμενη τουνίκα ή τουνίκ. Αυτή είναι η δαλματική τουνίκα, η οποία άρχισε να εμφανίζεται σε όλη τη Βαλκανική από τα πρώτα χριστιανικά χρόνια. Δηλαδή, τον 1ο αιώνα, το 2ο αιώνα μετά Χριστόν, έχουμε την τουνίκα. Η βάση λοιπόν της ελληνικής φορεσιάς, της απλής καθημερινής φορεσιάς, είναι η δαλματική τουνίκα, κυρίως από βαμβάκι. Εδώ στην περιοχή μας, μας κάνει εντύπωση και ίσως δεν το ξέρουμε ακόμα κι εμείς, καλλιεργούσαν και με τάξη. Στην περιοχή δηλαδή της Εφταπίτας που λέμε και κάτω από το Γρηγόρι,
καλλιεργούσαν μεταξοσκόλικες και έφτιαχναν και μετάξι. Το μετάξι εμφανίστηκε στον ελλαδικό χώρο επίσης νωρίς. Δηλαδή πάλι στις αρχές, θα λέγαμε, των χριστιανικών χρόνων. Και έχουμε πάρα πολλές, η εξέλιξη ήταν ραγδαία στη συνέχεια σε ό,τι αφορά την ενδυμασία. Στη δική μας τοπική ενδυμασία, ξέρετε πόσα, αν να κάνουμε μια σύγκριση και δούμε τη σημερινή φορεσιά της γυναίκας το καλοκαίρι, ας πούμε, θα δούμε ότι είναι το πολύ 4 κομμάτια. Είναι δηλαδή το κάτω εσώρουχο, το πάνω εσώρουχο, ένα μπλουζάκι και μία φούστα ή ένα φόρεμα. 3 ουσιαστικά κομμάτια. Ξέρετε από πόσα κομμάτια αποτελείται αυτή η απλή φορεσιά, η καθημερινή της Αχαΐας? Ουσιαστικά ολοκληρωμένη από 21 κομμάτια. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Οι γυναίκες δηλαδή έπαιρναν το βαμβάκι και ήφαιναν τα πάντα όσο αφορά τη φορεσιά τους. Από το εσώρουχο μέχρι το παλτό. Εδώ στις φιγούρες του CD σας δείχνω λίγες εικόνες από τις φορεσιές της Ελλάδας την εποχή της τουρκοκρατίας, λίγο πριν όμως από την Επανάσταση, δηλαδή μετά το 16ο αιώνα, που οι περιηγητές άρχισαν να επισκέπτονται την Ελλάδα και να γράφουν λεπτομερώς για την καθημερινή ζωή των Ελλήνων, για τις φορεσιές, για την παρουσία, τα πρόσωπα κλπ. Και αν θα δείτε, έχουμε πάρα πολύ ωραίες φορεσιές λίγο πριν την Επανάσταση. Οι περιηγητές όμως κάνουν ιδιαίτερες παρατηρήσεις και λένε ότι επηρεάστηκε η φορεσιά η καθημερινή των Ελλήνων και ιδιαίτερα των νησιών και της Βορείου Ελλάδας από την ανατολική φορεσιά που ήταν πολύχρωμη, χωρίς κανένα ήρμο και χωρίς αρμονία στα χρώματα, και αυτό οι περιηγητές το κατακρίνουν. Λένε ότι ήταν, ας το πω με μια φράση που χρησιμοποιούμε σήμερα, kids ή too much, ας πούμε, στους χρωματισμούς. Ενώ στο χαρακτήρα των Ελλήνων δεν τέριαζε ίσως αυτό. Όμως μόνο από τους περιηγητές έχουμε και φωτογραφικό υλικό την εποχή εκείνη, αλλά και περιγραφές. Και επιτρέψτε μου να σας πω, κάνουν και περιγραφές των γυναικών και λένε ότι οι γυναίκες και οι Ελληνίδες εκείνη την εποχή, επόμενο ήταν, εφόσον είμαστε σκλαβωμένοι, δεν ήσαν όμορφες, ήσαν χοντρές, δεν ήσαν καθόλου περιποιημένες, ούτε τα μαλλιά τους, ούτε το πρόσωπό τους, αλλά είχαν πάρα πολύ ωραία μάτια και πολύ ωραία έκφραση. Αυτό το λένε και για τις νησιώτισσες, αλλά και ιδιαίτερα και για τις Πελοποννήσιες. Εμείς εδώ για την περιοχή μας έχουμε το περίφημο ημερολόγιο του Λόρδου Μπάιρον, που το έγραψε ο συνοδός του, ο Hobhouse, και το έχει μεταφραστεί τα τελευταία χρόνια στην ελληνική, και δεν περιγράφει μόνο φορεσιές της Πελοποννήσου, αλλά και ιδιαίτερα τη δική μας, εδώ, δηλαδή του Αιγύπτου, και τις γυναίκες. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι μια πολύ σημαντική πληροφορία. Επανέρχομαι λοιπόν να σας τα πω λίγο γρήγορα, που σας λέω είναι 21 κομμάτια. Φανταστείτε ότι είχαμε το βρακί ή αλλιώς το συντρόφι, το εσώρουχο, δηλαδή το πολύ εσώρουχο, είχαν το μεσοβράκι, οι γυναίκες, είχαν το πανοβράκι, αυτό ως εσώρουχο, είχαν μετά την πουκαμίσα ή το πουκάμισο που ήταν σαν κομπινεζόν, είχαν αντί για στιθόδεσμο το μπουστάκι με νερβίρ και κρατούσε το στήθος, είχαν από πάνω το πουκάμισο και μετά έβαζαν και το νυχτικό, το καλοκαίρι με κοντό μανίκι και το χειμώνα με μακρύ μανίκι. Αυτά ήταν τα εσώρουχα. Τώρα, ως προς την εξωτερική όψη, βλέπετε στην κούκλα που έχω τη φορεσιά, ήταν η φούστα ή αλλιώς δελέση με θραμπαλάδες,
από κάτω με βολάν δηλαδή, ή μονό ή διπλό, ή φαντό όπως βλέπετε, ριγωτό ή τετράγωνο, σε σκούρα πάντα χρώματα, μπλε δηλαδή ή ρόζα καλό ή και μαύρο με άσπρο. Είχαν από πάνω την πόρκα ή το πορκάκι, δηλαδή αυτό το χοντρό πουκάμισο, πάλι καρό ή φαντό, και αν ήταν κοντό το λέγανε πορκάκι και το φορούσαν οι κοπέλες, αν ήταν με μπάσκα στη μέση και λίγο μακρύ το φορούσαν οι ηλικιωμένες ή παντρεμένες γυναίκες, ήταν με κουμπιά αυστηρά κλειστό μπροστά, με κουμπιά και με γιακαδάκι ή χωρίς γιακαδάκι, με μανίκι μακρύ μανσέτα, και μας κάνει εντύπωση που οι γυναίκες εδώ δεν φόρεσαν ποτέ κοντό μανίκι, ούτε το καλοκαίρι. Και από πάνω φορούσαν, όπως βλέπετε, το σιγκούνι ή γιουρτί, το βλέπετε αυτό, χωρίς μανίκι, και πολύ αργότερα ήρθε το γιουρτί, το χοντρό δηλαδή παλτό, από γίδινο μαλλί, υφασμένο στον αργαλιό, πάλι με μανίκι μέχρι τον αγώνα, όχι τελείως μακρύ. Εάν κρύωναν οι γυναίκες, φορούσαν την άνοιξη, βλέπετε εκεί που έχουμε κρεμασμένες, την μπαλαρίνα ή μπέρτα, την έβαζαν πάνω στους ώμους, και αν ήταν πολύ μακριά ή μακρόστενη ή τρίγωνη, τη λέγανε μπέρτα ή σάλι, και τύλιγαν τα χέρια τους και τα έβαζαν μέσα από την μπέρτα, τα δίπλωναν δηλαδή στα βρωτά, και από πάνω από το γιουρτί μπορούσαν να είχαν ένα μακρύ σάλι, το οποίο ήταν με βελόνες φτιαγμένο και πάντα μαύρο, μας κάνει εντύπωση αυτό, ή και καφέ. Οι πληροφορίες οι δικές μου ως προς την τοπική ενδυμασία, όχι μόνο της Αιγιάλειας, αλλά και της ορεινής Αχαΐας, της ορεινής Αρκαδίας και της ορεινής Ηλίας, γιατί αυτός ο όγκος ήταν ενιαίος κάποτε, δεν είναι μόνο από τα διαβάσματά μου, αλλά είναι και από, θα έλεγα, αυτοψία προσωπική στα χωριά που έχω πάει, αλλά και από το δικό μου χωριό που θυμάμαι τη γιαγιά μου που πήγαινα να κάνω διακοπές στο χωριό, που φορούσε το βελέσιτες και δεν ήθελε να το βγάλει. Αυτή λοιπόν η στολή έμεινε στον ελλαδικό χώρο, και εδώ συγκεκριμένα μέχρι και το 1950. Μετά που φτιάχτηκαν οι δρόμοι, ήρθε το ηλεκτρικό στα χωριά κλπ. Και η επικοινωνία, άρχισαν σιγά σιγά να βγάζουν αυτές τις φορεσιές, να τις βάζουν στα σεντούκια τους και να φοράνε ένα παραδοσιακό απλό φόρεμα από ντρίλι, το λέγαμε, ή αλατζά ή στόφα, αν ήταν βελούδινο και καλύτερο κλπ. Πάντως με μανίκι και πέτογιακά. Αργότερα λοιπόν βλέπετε την κοπέλα που παρουσιάζει τη στολή. Αυτή η στολή δεν είναι τοπικού χαρακτήρα, ούτε βέβαια και ολόκληρη, αλλά θέλω να σας παρουσιάσω τη φούστα, η οποία είναι από αλατζά ή πολλές φορές και μεταξωτή. Ήταν η πιο καλή στολή, θα λέγαμε, για τις κοπέλες. Το πουκάμισο, οπωσδήποτε πάνω το γιουρτί που φοράει, το κοζόκι που είναι μακρύ, και η ποδιά. Τώρα, αν είστε εδώ Έλληνες και Ελληνίδες, θα ξέρετε ότι το κεφάλαιο ποδιά και το κεφάλαιο μαντίλι είναι μεγάλα κεφάλαια. Δηλαδή η ποδιά και το μαντίλι σηματοδοτούσε αν ήταν η κοπέλα νέα, αν ήταν παντρεμένη, πώς έδαινε το μαντίλι, αν ήταν χήρα, αν πενθούσε, αν ήταν πλούσια, αν ήταν αριστοκράτησα, και ποια ποδιά φορούσε και πώς τη φορούσε. Είναι άλλα κεφάλαια, εγώ περιορίζομαι στην τοπική ενδυμασία. Θέλω λοιπόν να πω ότι η στολή εδώ, γιατί ήταν τόσο περιορισμένη, γιατί εδώ το μέρος μας ήταν απομονωμένο και στην τουρκοκρατία και στην αρχή της Επανάστασης. Δεν είχαμε επικοινωνία έντονη με τον άλλο ελλαδικό χώρο, και φυσικά ούτε επικοινωνία με το εξωτερικό όπως είχαν οι νησιώτες ή οι βορειοελλαδίτες. Και επομένως φορούσαν οι γυναίκες αυτά που έφτιαχναν μόνες τους. Μετά μπορείτε να προχωρήσετε εδώ, βλέπετε τα νηφικά. Το νηφικό ήταν ιδιαίτερο ύφασμα, ιδιαίτερα μετά το 1850 που αρχίσαμε να
να φοράμε σε όλο τον ελλαδικό χώρο τοπικές στολές. Μην νομίζετε ότι οι τοπικές στολές τις είχαμε και στην τουρκοκρατία. Μετά την Επανάσταση και μετά την απελευθέρωση έφερναν υφάσματα από την Ευρώπη και έφτιαχναν σε στυλ όλγας, δηλαδή μεταξωτή φούστα και επάνω γυλαίκο ή σακάκι μεταξωτό και από ιδιαίτερα υφάσματα. Αυτά τα νηφικά, εμείς στο Λαογραφικό και Ιστορικό Μουσείο Αιγείου έχουμε 4 νηφικά τέτοια, πάρα πολύ ωραία, αλλά να φανταστείτε είναι μεταξωτά και δεν μπορούν να φορεθούν. Δηλαδή άμα τα κουμπίσεις για να τα φορέσεις θα διαλυθούν, καταλαβαίνετε. Αλλά έχουμε πολύ ωραία νηφικά και έχουμε και ένα νηφικό, μπορείτε λίγο να προχωρήσουμε. Εκεί είναι τα εσώρουχα, αυτή είναι η στολή που φοράει η Νικολίτσα. Η γραμματέας της Λέα είναι η Νικολίτσα και φιλόλογος. Βλέπετε, σας δίνω μια σειρά από μαντήλια. Τα μαντήλια ήταν μεταξωτά. Ήταν, ναι, 1 λεπτό. Έχω 1 λεπτό. Ναι, 1 λεπτό και κλείνω, οπωσδήποτε. Ναι. Λοιπόν, μία σειρά από μαντήλια κεντυμένα που ένα μαντήλι για να κεντηθεί ήθελε και 5 χρόνια να καταλάβετε. Και παρίστανε σκηνές καθημερινής ζωής, πουλιά, ποτάμια, βοσκοπούλες, πρόβατα, ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Και σας δείχνω τώρα και ολοκληρωμένη την φορεσιά πώς εξελίχθηκε με κεντήματα στο κάτω μέρος στο Βελέσι, με το μαντήλι και με διάφορες δαντέλες ακόμα και από την Ευρώπη. Ήθελα να πω περισσότερα, δεν μπορώ, καταλαβαίνετε, πήρατε μια ιδέα φαντάζομαι. Ευχαριστώ πολύ. Ανατόλη Βαράβια να μας τους παρουσιάσει. Здравствуйте. Good morning. Мы белорусы, славяне. Εμείς είμαστε Λευκορώσοι, είναι Славικός λαός. И наш костюм именно славянского характера, то, что мы сейчас показываем. Пожалуйста, Η παραδοσιακή στολή της Λευκορωσίας, γιατί κανονικά αντιπροσωπεύουμε εμείς την Λευκορωσία, αλλά και το πρόγραμμα χορευτικό είναι για... Начинаем показ с аутентичного костюма Беларуси, характерно юбка Беларуси, юбка Беларуси. Вот эта юбка, андарак называется, андарак. Она соткана так же, как в Греции когда-то сотни лет назад. И сегодня мы произвели наши фабрики, умельцы сделали юбку, а век сделали фабрика стилизации. Αυτή είναι η παραδοσιακή στολή της Λευκορωσίας, γι' αυτό και η ονομασία είναι λευκό, δηλαδή λευκό το χρώμα που επικρατεί βέβαια με πάντα αποχρώσεις μπορντό, είναι χεροποίητη η στολή. Τώρα είναι πια πάρα πολύ δύσκολο να φτιαχτεί η συγκεκριμένη στολή, γι' αυτό υπάρχουν σε κάποια χωριά ειδικές κυρίες που έχουν ακόμα αυτή την τέχνη. Αυτή η στολή αντιπροσωπεύει ένα νεόπαντρο ζευγάρι. Характерный белый цвет, белый бордо, это характерно всему костюму Беларуси. Όλα τα λευκά, γιατί βλέπουμε πάντα ότι σε όλες τις στολές επικρατεί το λευκό το χρώμα, αντιπροσωπεύει την χώρα που ονομάζεται και Λευκορωσία. Это летний цикл костюмов. Пожалуйста. Второй костюм летний. Και πάντα Левкоросия. Этот костюм характерен много вышивки. Обратите внимание, очень много вышивки, ручной вышивки. Αυτό είναι της Άνοιξης, η στολή της Άνοιξης, γι' αυτό και βλέπουμε πιο πολλά κεντήματα και πιο πολλά χρώματα. Спасибо. Следующий костюм. Η επόμενη στολή. Это костюм, весенний костюм.
девушки костюм основан на нашем знаменитом полесском песневском фартушке. Фартук, оригинальный фартук. Είναι η στολή της Άνοιξης επίσης, αλλά είναι η εποχή που πια παντρεύονται πιο πολύ τα ζευγάρι. Γι' αυτό και η γυναίκα φοράει την παραδοσιακή ποδιά που είναι και ντυμένη με αυτά τα χρώματα που βλέπουμε, πράσινα, κίτρινα, έχουν μια γάμα ορμανική. Είναι εντελώς διαφορετικό το στυλ του κεντήματος. Спасибо. Следующий. Это осенний костюм, осенний традиционный белорусский костюм. Свитка. Это характерно границы с Польшей и есть отпечатки махрового города. Είναι στα σύνορα με την Πολωνία, από εκεί προέρχονται και τα χρώματα, γι' αυτό και βλέπουμε και ένα καινούριο χρώμα, πιο πολύ γκρι, είναι στην ανδρική στολή. Пожалуйста, следующий костюм. Следующий праздничный костюм Беларуси, который может быть на свадьбах, используется жених, невеста. Είναι καθαρά γαμπριάδικη στολή και νηφικό παραδοσιακό της Λευκορωσίας. Κανονικά η Ρωσία έχει 16 χώρες βέβαια, αλλά επειδή αντιπροσωπεύουμε την Λευκορωσία, σήμερα έχουμε να σας δείξουμε μόνο τις παραδοσιακές λευκορώσικες στολές. Η Ρωσία η ολόκληρη είναι στο σοου σήμερα και αύριο. Σας ευχαριστούμε θερμά. Είμαστε Очень хорошо, спасибо большое. Ευχαριστούμε πολύ, πολύ ωραία και ευχαριστούμε βέβαια και για το χρόνο προφανώς που τήρησα. Νομίζω ότι θέλει και η Κίνα, υπάρχει συνοδός με την Κίνα, μεταφραστής, μεταφράστρια, China. Ladies and gentlemen, it's my pleasure to be here and to make a brief introduction to Chinese ethnic groups, some costumes for you. And firstly, I'd like to make a brief introduction about China's ethnic groups. And you know, China is the #1 population in the world, and there are 56 different ethnic groups in our country. And what is going to be presented here is small in terms of population, because #1 population is the Han people. And what is going to be here are 4 ethnic groups from the rest of 55, because #1 population Han people consists of more than 90% of the whole population, and the rest of 55 ethnic groups just consist of less than 10% of the whole population, and they are just 4 of the 55. Okay. Now, firstly, I'd like to invite ethnic group from Lagu people. Okay.
This is the Lagu ethnic group, and the Lagu ethnic group is divided into two branches. What is in front here is one of the branches called Lagu Na. Lagu Xi, and this ethnic group is famous for hunting in their inhabited area, especially famous for hunting for tigers. Her costume is Lagu Xi costume, right? Lagu Xi costume. This ethnic group is famous for hunting for tigers, and this ethnic group mainly live in Lantang County in Yunnan Province, southern part of China. And in this place, Lantang, the major ethnic group is Lagu people. So this is the costume from Lagu Xi, right? And next, another branch from Lagu ethnic group is Lagu Na. They are two major branches of the Lagu ethnic group. Lagu Na is like this. The costume of Lagu Na and Lagu Xi is a little bit different. The biggest difference is that Lagu Na has the entire costume without separation, but Lagu Xi has the upper part and under part, right? So this is costume from Lagu ethnic group. Next, I would like to invite another ethnic group called Wazhu ethnic group. Yeah, her costume is characterized as long hair and beautiful colors. Wazhu ethnic group has been living in Yunnan Province with a long history. This ethnic group is characterized by hospitable and friendly and outgoing. The costumes mainly consist of two colors, red and black. Especially for the female, they have long hair, and when they are dancing, they will swing their long hair with their movements. So that is a famous dance in China, which is called dance of swing hair. By the way, both male and female from this Wazhu ethnic group keep long hair. What you can see now is a female. If a male is here, it would be like long hair too. Okay. Next, I would like to invite another one costume. This costume is from Daizhu ethnic group. Daizhu ethnic group is famous for their slim figures. The costume of
Daizhu ethnic group is characterized as a slim figure because the people of Daizhu live in the area where it is very close to water, river, lake, and other water area. Because of that, they are called people of water. In Chinese culture, water represents gentle, beauty, especially closely connected with the female. As you can see, this costume can very well reflect the slim figure of female. So that's why Daizhu ethnic group like this costume very much. And by the way, if a male is here, its costume is like this, especially the underpart. Because pay attention to the underpart of this costume. It's like the tail of peacock, because peacock is their favorite animal. Peacock and elephants are their favorite animals, especially peacock. So their costume somewhat follows the styles of peacock's tails. Okay? And this is the lastly, I would like to invite Bulang ethnic group. This ethnic group is called Bulang. Its costume is very special because Bulang ethnic group love flowers very much. They do love flowers, all kinds of flowers. So in their costume, they decorate themselves with various flowers. So their costume is a good reflection of beauty and the color of flowers. All these ethnic groups live in Yunnan province. Yunnan province is the southern part of China, where has lots of and abundant resources of natural resources. Forest, water, river, and animals, and whatever original areas you may think of. So their costumes reflect the beauty of nature, the beauty of their images. And also I would like to tell you something about their totem. In these four ethnic groups, some of them have totem. Unlike Chinese people like dragon, because dragon is our totem. But for Lagu ethnic group, the totem is not dragon, but gourd. You know gourd, kind of plant, which you can see in their dancing. And the totem of Wazhu ethnic group is the head of ox. So generally speaking, Chinese people prefers the dragon as our totem. But in terms of each ethnic group, in terms of smaller population, they have different totem, like head of ox and the gourd. So this is what I want to make a brief introduction to their costumes here. Thank you very much. Let me try being great at Bristol. Thank you very much. Τελευταία ομάδα, Κορέα.
now we are introducing our Korean traditional costume. Now it's just 4, but yeah, because we have many traditional customs, but now just 4. Okay, so our director cannot speak English, so she say first Korean and translate English. Please you understand. 안녕하세요. 만나서 반갑습니다. Hello everybody. Nice to meet you all. 저희 팀은요. 대한민국 서울에 있는 선화예술학교에서 온 중학교 학생들로 구성되어서 왔습니다. Our group name is Sonhwa Art School Traditional Dance Company. Is from the Seoul, Korea. 한복 중에서 저희가 준비해온 작품 의상들에 관해서 소개를 드리겠습니다. Let me introduce each by each our customer. 첫 번째 의상은 보세요. 결혼 홀례복이에요. The first one is wedding costume. 저희 한복의 종류가 평상복이 있고요. 예복이 있고 결혼 예복이 있고 상복이 있습니다. Actually, we have three kind of style costume. Firstly, is a normal style. The second is like this wedding when they come to the wedding, and third is for the 그 중에 지금 학생들이 입고 온 옷은 결혼 예복이에요. This is wedding costume. So the one is man. Is it the beautiful comic is woman. 이 의상 신부보다 신랑이 나이가 어린 시대에 그런 문화를 보여주고 있는 거라 네 그렇습니다. Actually, now Korea is a republic, but before recovery, Korea is a 1,000 history of dynasty. Is it from the originally? Yeah. Now we still use it for the marriage. 이 신부가 머리 위에 하는 건 쪽돌이라고 하고요. 옆에 양쪽 볼에 하는 거는 연지곤지라고 합니다. Is it introduce name of accessory for the hair? For the hair is the name of 쪽돌이, and then is it the face is the red color is it 연지 and 곤지. It's only for the one. 그다음에 의상은 속에 한복을 기본으로 입고요. 위에 이렇게 홀례복을 입었는데 궁중 의상에서 유래되는 것입니다. Basically, it's a little bit changing style, but originally it's from the court costume. A little bit ceremony for the when they were the wedding. We have to do this action for the wedding ceremony. 네, 이렇게 구성해 왔습니다. Okay, we next. 지금 나오는 학생은요, 그냥 일반 한복인데요. 저희 동경문화에서 나온 유래된 작품이에요. Yeah, this is normal costume for all the people. So every people, the woman is like this costume. 그러니까 소녀가 봄에 저희가 4계절 있거든요. 4계절 중에 봄에 나무를 캐러
들에 나가서 노는 모습을 작품화한 겁니다. We have a fall season, so when the spring season, when we are spring season, take this costume with the basket. We take some vegetable from the mountain. 그리고 딴 머리 뒤에 한 거는 댕기라고 해요. 아까 한복을 입은 학생은 머리를 뒤로 쪽을 쪘는데 처녀들은 머리를 다 닦고 있고요. 결혼을 하면 머리를 올리는 게 저희 문화입니다. Actually, introduction of our hairstyle. This is the original, traditional Korean hairstyle. Before the wedding, not married yet, the woman is, hairstyle is like this. After the wedding, so the woman is different, like this style. So one more. After the wedding, so we are making a shot. 지금 나오는 학생은요, 부채춤 의상이에요. Our last costume is the performance costume. Is it for the fan dance? But actually, this is it's from the basis from the court dance, but it's a little bit changed for the performance. 이 의상도 궁중 의상에서 유래된 의상입니다. We will show you tomorrow this show in the stage. 네, 감사합니다. Thank you for everything. Φίλες και φίλοι, σας παρακαλώ για 2 λεπτά την προσοχή σας. Νομίζω ότι αυτό το συνέδριο, κομμάτι της μεγάλης γιορτής αδελφοσύνης, αλληλεγγύης, ανθρωπιάς που εξελίσσεται σε αυτή εδώ την περιοχή, κλείνει με τον πιο εντυπωσιακό, τον πιο πολυπολιτισμικό, το πιο όμορφο και ανθρώπινο τρόπο. Νομίζω ότι ήταν ένα τριήμερο πάρα πολύ σημαντικό, γεμάτο προβληματισμό, γεμάτο νέες ιδέες, γεμάτο πληροφορίες και κυρίως γεμάτο νιάτα, χρώματα, ομορφιά και αλήθεια. Εύχομαι και ελπίζω αυτό το πρώτο διεθνές συνέδριο να αποτελέσει εφαλτήριο για πολύ σημαντικότερα πράγματα, αλλά εκείνο που είναι στο μέλλον και να ξαναβρεθούμε του χρόνου εδώ, εκείνο που έχω να πω όμως κλείνοντας και συμπεραίνοντας από τις εργασίες, είναι ότι όλοι και όλες θα φύγουμε πιο πλούσιοι, πιο πλούσιες σε ανθρωπιά, σε αισθήματα, παράλληλα με τις πληροφορίες και παράλληλα με τις γνώσεις. Να είστε όλοι και όλες καλά και να δώσουμε ραντεβού. Καλή αντάμωση του χρόνου στον ίδιο αυτό τόπο. Όλοι και όλες. Να συγχαρώ τον Πρόεδρο, να συγχαρώ όλη την ομάδα των Ιώνων για αυτή την εξαιρετική προσπάθεια που μας συγκίνησε και που μας κέρδισε. Να πω ότι δεν τελειώσαμε, τελείωσε το επιστημονικό μέρος. 10
λεπτά διάλειμμα και μετά ξανά όλοι και όλες εδώ επάνω η γιορτή της συναδέλφωσης συνεχίζεται. Thank you very much. Spasiba большое. Grazie. Welcome Turkey and a Kufort dance group from Afyonkarahisar. Thank you, Turkey. Ευχαριστούμε την Τουρκία. Και πάμε σε άλλη ήπειρο, στην Λατινική Αμερική. Συνεχίζουμε με Χιλή. We continue with Chile group. It is a group Atumapu from Santiago. Από την πρωτεύουσα της Χιλής, από το Santiago, έρχεται το συγκρότημα Atumapu και μας παρουσιάζει τις παραδοσιακές στολές των διαφόρων περιοχών της χώρας του. Thank you, Chile. Ευχαριστούμε τη Χιλή. And we continue with Belarus. Συνεχίζουμε με τη Λευκορωσία. Είναι οι παραδοσιακές στολές της Λευκορωσίας που μας παρουσιάζει το συγκρότημα Ratos που έρχεται από το Μίνσκ, την πρωτεύουσα της χώρας. It is a folk group Ratos. We are coming from Minsk, the capital of Belarus. We continue. Thank you, Belarus. Ευχαριστούμε τη Λευκορωσία. We continue with Turkey again. It is a folk dance group Koi Tour from Ankara. Συνεχίζουμε με το συγκρότημα Koi Tour από την Ankara, από την Αγγλία, την πρωτεύουσα της Τουρκίας. Thank you, Koi Tour Folk Group. Ευχαριστούμε το συγκρότημα Koi Tour. Και συνεχίζουμε με Κορέα. We continue with Korea. The group is coming from Seoul, the capital of the country, and the Sankwao Art School. Είναι το συγκρότημα Sankwao Art School και έρχονται από τη Σεούλ της Κορέας. Thank you, Korea. Ευχαριστούμε την Κορέα. Παραμένουμε στην Ασία και συνεχίζουμε με την Κίνα. We stay in Asia and we continue China. These are this is Ryakan from Yunnan and this is Lakhan Ethnic Cultural Group that they present their female costumes. Είναι το συγκρότημα Lakhan που έρχονται από την περιοχή Yunnan της Κίνας και μας παρουσιάζουν τις γυναικείες στολές της περιοχής τους. Thank you, China. Ευχαριστούμε την Κίνα. Εδώ ολοκληρώνεται η παρουσίαση των παραδοσιακών στολών και θα συνεχίσουμε με την απονομή των πλακετών στους εισηγητές του συνεδρίου.
στον Dr. Χισάμ Νταβίς, που είναι ο μορφωτικός ακόλουθος της Αιγυπτιακής Πρεσβείας και διευθυντής του Αιγυπτιακού Μορφωτικού Κέντρου στην Αθήνα και αναπληρωτής καθηγητής κλασικών σπουδών στο Πανεπιστήμιο του Καΐρου. For the lecture of China, the representative of China will receive it. To the lecturer of Belarus folk dance group, Anatoly Holovichev. Спасибо. Για τον εκπρόσωπο από την Τουρκία, for the Turkish lecturer, Muharrem Feretan, από το Πανεπιστήμιο του Αφιόν Καραχισάρ, from Afyon Karahhisar University, Mr. Feretan. Στην κυρία Λιδάκη Άννα. Στην κυρία Βαρετίδου Ζωή. Στην κυρία Τσουβαλά Μαρία. Στην κυρία Ζωγράφη Μάγδα και θα βάλουμε τη δική της πλακέτα. Ευχαριστώ όλους σας. Να είστε καλά, να σας δώσω μια πολύ και να ευχαριστήσω εγώ και όλα τα μέλη και όλα όσοι συμμετείχαν στο συνέδριο για την τιμή που μας κάνανε να βρίσκονται εδώ, όπως και όλους εσάς που και εμείς ευχαριστούμε στην κυρία Καζούκα Μαρία. Στην κυρία Κατζονίκα Ελευθερία. Στην κυρία Ζωή Μάργαρη. Απουσιάζει.
Στην κυρία Πετεβή Βάνα. Στην κυρία Μπαρμπούση Βασιλική. Απουσιάζει. Στον κύριο Τσοπή Γεώργιο. El sallasana kamerayı. Hadi bir de Sallatıp başlamana göre. To Oscar Ramil, representative of Kile Group from Santiago. To the Oscar Ramil of Kile. Hemen seninle bak. Και στην κυρία Παναγιωτοπούλου Βασιλική.